Γεια σου παιδιά, Lemon Gamers εδώ. Και καλωσορίσατε στο πρώτο μας gaming το Mortal Kombat το 9. Στο Mortal Kombat 9. Σας είπαμε ότι θα παίξουμε και θα παίξουμε με 2 versus, θα κάνουμε team ladder βασικά. Ναι. Θα παίξουμε με τέτοια τώρα, με computer, δεν το έχουμε online. Μας το είπε safe. Όπως είχα πει και στο call. Δεν πήρα ακόμα. Μισό λεπτό λεγάκι, θέλω να παίξω. Πάμε, πάρε πρώτος. Εσύ παίρνεις πρώτος. Εσύ παίρνεις. Α, εσύ. Πάρε! Θα μπορώ. Πω! Θα μπορώ φυσικά να ψήσω. Ο αγαπημένος μου. Να βάλουμε... Βάλουμε medium, παιδιά, βάζουμε medium. Εντάξει, δεν είναι. Πάμε στη βάζουμε. Εντάξει. Κουγκλάω και strike. Strike. Εντάξει, είναι εύκολο. Strike είναι καλύτερο. Δεν είσαι, βλάκα, έχουμε πολύ καιρό να παίξουμε. Ναι, και- έχουμε ξεχάσει λίγο την κουβιά. Τώρα δεν τα θυμηθώ. Από τις πρώτες είχαμε. Να Το σε- Lemon Gamers είναι πολύ ωραίο όνομα. Ναι, γαμάτο είναι. Το σκεφτήκαμε μέσα από τα βάθη της καρδιάς μας. Ναι. Κοιτάξτε. Πόμα! Κάτι έγινε. Κάτι θα πει. Με τυρί, το θες. Με τι ήταν. Λέω. Απ' τα καλά. Δεν το κάνω αυτό. Τι κάνει. Κουνήσου. Η φλοχή β' πέρα. Και η φλοχή υψηλό. Τι έχω πάθει υψηλό. Ναι, ναι, δεν Υψηλό β'. Υψηλό β'. Δεν ξέρω, θυμάσαι πως το κάνω. Με αυτό το πιάνεις. Το teamwork. Τι κάνει! Σήκω μωρέ. Πρέπει να Γιώργος. Με τσάντισες, μικρέ. Είναι καλά. Με κάνει και τέλεπα. Α! Κάτσε λίγο! Βλάκα, ηρέμησε λίγο. Με ξεκούφανες. Κάνε το ξηρέι. Δεν χρειάζεται. Ας να κάνω εμένα το ξηρέι. Κάνε κάτι. Δεν μ' άρεσε. Τι έχω πάθει σήμερα. Σε βάζει και ξέρει γρήγορα. Κάτσε να χάσω. Βασικά στον striker να το κάνω. Σε ποιον έχει λιγότερο. Μην βγάλε αυτόν. Α, δεν το πέτυχα λίγο σήμερα. Βλάκα, ηρέμησε λίγο. Α, δεν μ' άρεσε. Κάτσε λίγο. Κάτσε λίγο. Από τις ωραίες αισθήσεις. Μου φαίνεται σκόνταψε. Ας, χαμός. Τι έχω πάθει. Βάλε για X-ray. Α, Μισό λίγο. Να κάνω λίγο κόμπο. Τι έχω πάθει. ας. Δεκά! Με ποιον θα πιάνουμε για να το πλήττωξω. Με το LB και το LB. Σε βάλω. Όχι αυτά. Τα δικά. Δεν μας τίποτα. Μάγας. Να τους καλούς. Α, η τελευταία μου κίνησα ναι. Δεν θέλει. Κάτσε το δemo λίγο το finish. Λάκας. Εγώ μόνο το ένα θυμάμαι σκόρπιο. Πού είναι. Πάτα άλφα. Λοιπόν, Αριστερά δεξιά κάτω αριστερά δεξιά κάτω δεξιά Κάτσε. β'. εντάξει. Κάτσε. Αριστερά δεξιά κάτω δεξιά β'. Κάτσε. Αριστερά, δεξιά, εντάξει. Πάμε. Τα καλά. Είμαστε καλά. Αυτός καλός. Πόση ώρα μας πήρε με τη μάχη. 4 λεπτά. Βλάκα, θα κάνουμε εδώ. Από τους καλούς. Βλάκα, ξέρουμε ότι τα λουκάνει. Σε λίγο θα την τα δώσει, θα τα φάει. Ξέρουμε ότι τα λουκάνει και εκεί Σε λίγο κάτω. θα κάνει... Μας. Ποιο είναι τώρα Να ο... το Mortal, κοιτάξτε το, είναι ο Raider με το λίγο κάνει τα καλά λέει Xbox Classic. Πάνω! Καλά μας τα παιχνίδια. Ξεκινάμε. Να δούμε τι κάνει τώρα λίγο αυτός εκεί. Α! Μου αρέσει. Εν τω μεταξύ.
Έλα ρε, ήρθε από κεραμνό. Τα αυτιά μέχρι το κέρατο. Τα αστεία μέχρι διόλου του μάνα. Μέχρι τη μάνα του. Πάμε. Απ' τα καλά σου, απ' τα καλά σου Δεν έρχεται. φωνάζεις. Κάτι έχεις πάθει. Ας. Σε βάλα μέσα. Α, αυτή η κλωτσιά μου Δεν πήγε. κάνω φωνάζεις, με ξεκουφαίνεις. Αλήθεια, δεν θα κάνει. Δεν μου πεις να κάνω. Μας φύγει το... Εκεί, Τι εκεί. επειδή δεν μπορώ να φωνάζω μες στο απόγευμα. Ναι. Ναι, ρε, πώς θες με σουβλάκι με κέτσαπ. Έχει σουλάκι. Αυτό έχει μόνο. Η σπεσιαλιτέ μας είναι μπουνιές. Ωραία, εντάξει, θα πάρω. Ας εκεί. Μπορείς ρε, στόχια. Με τσάρισες εσύ. Έτσι παίζουμε από εδώ τώρα. Κοιτάξουν διπλές. Βγάλε χρυσό από το Γεια ξύλι. μου του. Το κερδίζουμε στον επόμενο γύρο. Κάνει κάτι. Πόρωσε. Α, Να το πετύχαινες και κανένα κόμπι. Καλά θα ήταν. Ναι ρε. Το κάνεις εγώ με το κοιτώρισε. Τι έχω πάθει. θα κάτσεις πάθει. Α, λίγο breaking. Σε όλα δεν αποτελειώσεις. Κόμου. Από τις καλές. Ένα άπρεκα τι είναι. Το ξέρω. Έλα ρε. Α, τα καλά μου. 4 hits, τα 10% νταματζίλα. Μου το. Να είμαστε πολύ καλοί. Άντε, κάνε κάτι. Θα συνέχεια. Liu Kang. Λιουκάνικο σημαίνει στο ελληνικό. Raiden σημαίνει βροχήλας. Όσο τον καρφώνει με σπαθί πάγου και δεν ψοφάει. Από τις καλές παίκτες. Από τα Ναι, καλά ναι, παιχνίδια. ναι. Από τα καλά παιχνίδια. Φορώθηκε. Να και δεν μπορώ να το πιάσω, πόσο χάλια. Πρέπει να τρέξει τρελός. Δεν ξέρω τι έχω πάθει. Άσε, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Τι κάνει, χαζό είναι. Άντε, κάνε κάτι, Χριστιανέ μου. Πάνε πίσω προς τα α, πίσω προς τα β. Πίσω προς τα β γρήγορα. Α, μου το. Άσε, πόσο χάλια, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Έχω 100 μέρες να παίξω με αυτό. 100 μέρες. Με το 80 χρόνια. Θα διπράξω λίγο το λαματάκι. Α, Μπορείς το να κάνεις. Α, μάνα, εγώ μπήκα. Άσε, δεν ξέρω πώς. Γιατί εγώ ξέρω. Ρε. Τι έχω πάθει. Τι έχεις πάθει. Κοίτα εδώ πως κάνει πρώτο. Δεν μου άρεσε αυτό. Α, λίγο άμυνα. Την εξαιρετικά μου έχουμε τύχει. Δεν καλά. Δεν ξέρω. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρω αν θα το πετύχω. Το πέτυχε, what the fuck. Fatality. Είδες και το έκανε αυτό. Από τις καλές έτσι. Ωραία, άξιρες. Θεματάκια έκανε. Βλάκα! Τι είναι. Το στιθάκι το έφυγε. Πρέπει. Ναι. Από τις καλές. Μας καλέσεις 8 λεπτά. The fuck. Σε προλαβαίνετε όμως το 5. Είναι και μαντί. Στη σπίτι μου. Στην πίεση. Όσο κοίτα από... Έχει φύγει το δέρμα από το ρομπότ που έχει μέσα. Δεν το έχω καταλάβει αυτό. Εδώ. Το έχει. Είναι arcade. Το καλείς. Να ρωτήσω τι θες. Ούτε καν μίλησε. Από τους καλούς. Από τους καλούς. Άσε με κάνω σηκώνω. Φέρα μου το. Γιατί έχει μια κίνηση που γίνεται παγόμπαλα. Γίνεται μια μπάλα ρε. Πέταξε τον στη λάβα. Ναι, ναι, άμα γινότανε. Όταν χάνει πέφτει στη λάβα. Ναι. Να και δεν μπορώ να το κάνω τίποτα. Δεν ξέρω πόσο καλά μου αυτά. Ναι, πώς το είναι σου λέει. Μπαράκα, τρελάρας. Δεν σου κάνω να σπαγώσω. Α, ωραία. Πέρασε τη ζωή σε παρακαλώ. Άπρεκα, άπρεκα. Το έχω, sorry. Άπρεκα, άπρεκα, σε παρακαλώ. Μου αρέσει. Άπρεκα, λέω. Γιατί δεν το κάνω, εντάξει. Κοιτά. Ότι καλούς. Ότι καλούς. Να το χάσω λίγο. Γεια μου. Λέγα τώρα κάτω κόβει πολύ.
Βλάκα εντάξει έχει και 3 κινήσεις. Και στο κεφάλι... Άσε, πήγε. Τώρα τι μισή εκεί. Έχεις εξαιρετικότητα. Ναι ρε, από αυτό το γύρο, πώς θα δίνεις σουβλάκι. Ναι, έχεις. Σουβλάκι. Βγάλω Τι perfect. Πώς είναι, δεν να έχεις καθόλου ζωή. Θα το κάνεις τι λες, πιστεύεις. πώς θα δίνεις σουβλάκι. Μαλάκα. Μαλάκα! Νέγκα! Flawless victory. Γιατί δεν το είπα. Δεν μ' άρεσε. Θα τους βγάλω και τις δύο τώρα. Άντε, να δούμε. Δε κάτι έχω πάθει σήμερα. Έχω γίνει ο γιος Παπανδρέου. Είναι ωραία που πάνε τώρα κιόλας. Βλάκα ξέρεις τι καλά μόρτα που ξέρει. Τι μάνα. Καλέ καλά τα κόμπο. Άσε με λίγο. Εσύ την έχεις γαμίσει μου γιατί μου τη δίνω κέλο. Α, ωραία αισθήση. Πορδογλύφτρας. Πότσο λίγο γιατί. Τώρα θα δεις ένα απορικό τα καλά του. Α, ωραία αισθήση. Να με το έχεις στο μυαλό. Διδασκόλας! Με τσάνσες εσύ. Δεν ξέρεις τα του Δία. Σε το ξεσταύρι του μέσα. Θα το ξεφύγω. Ρε. Βλάκα κοίτα πως το κόβει. Δεν κόβει πολύ. Άσε σε λαμπάδιας. Θα σε βγάλουνε. Μα κάνει μόνο αυτό. Δεν μου άρεσε γι' αυτό. Τι έχει γίνει τώρα. Δεν κόβει πολύ εκεί, κοίτα. Όσο τα καλά σου. Ρίξεις πάτη. Το άλλο το κάνω, το όχι αυτό, το άλλο. Αυτό το κάνεις. Έχει και άλλο νομίζω. Ναι, το τόστ. Κάνει το Βλάκα! από τα καλά του. Έλα, το ποδαράκι μέχρι κάτω φαίνεται. Άσε. Το πόδι πάει φουλ. Τώρα να πάμε στο τρίτο, είναι και 12. Τέταρτο πάμε τώρα. Τώρα. Βασικά, ναι. Θα το τελειώσουμε, τι λες. Βλάκα τι λες, πόσο λεπτά έχουμε Είναι κάνει. το 12. Μέχρι τι πες τη βέβαια. Μπορούμε και περισσότερο επειδή δεν έχω τώρα από βίντεο. Μα δεν το Χάρηκες. Όχι. Ξεκινάμε παιδιά. Πατά αλφα να τελειώνουμε. Πώς εξηγία. Ξεκινήσαμε χάλια. Δεν μας αυτό. Ωραία μαλάκα ρε φτάνει. Τόσο σου κάνει μια εκείνη συνέχεια. Άπερ κάτι ήθελε εκεί πέρα. Α, ναι, θέλω να το κάνω λίγο uppercut. Δεν υπάρχει. Θα το προλάβω. Έτσι καλή. Αλλά... Τώρα! Γαμώ το σπίτι. Πού μου το... Α, το εξυπρέσαι. Πέφασε τα σπαθιά μας. Τι κάνετε μωρέ, να Τα το σπαθιά, τα πετύχω. σπαθιά, τα σπαθιά. Α, τα σπαθιά, εντάξει, sorry, έκανα μπουρδά. Πιάσε. Γαμώ την ξεσταυρίλα σου με. Σήκω μωρέ! Γαμιόγι. Τι έκανε. Στα βυζιά βλακάς έμεινε παράλυτη. Εσύ δεν μπορείς παράλληλα. Τα Βλάκα φω. θα με βγάλει αυτή. Άσε με έβγαλε. Παίζει πολύ καλά. Πώς το θέλεις. Κάνε που μου του. Μου το τηλεπόρτισε μέσα. Γαμώ. Αγχώθηκες. Α, το δηλητήριο κάνεις. Πάει ο φασολάκι. Τι κάνεις όλο το κουρί. Γαμώ το κουρί. Ο βλάκα τη λαμπάδια σου. Έφυγε μέχρι. Πού να το πλήσει. Πού το πουλί του. Εσύ κάνουν τέτοιο. Έχει μεγάλο Του πουλί. easy λες. Τώρα ρωτήσεις ποιο θα είναι το easy της μόνος. Θυμήθηκα μια κίνηση. Άμα κάνεις μόνο αυτή. Ωραία Δία, όλα αυτή κάνει. Μαλάκα χάσαμε. Δεν χάσαμε. Τώρα τα πήρα μας. Δεν ξέρεις μας παίζαμε. Βλάκα τώρα θα κάνουμε 3 Ρε βλάκα τι γύρους. κάνει. Θα κάνουμε τώρα 3 γύρους. Ρε βλάκα. Τώρα γαμώ το ξος. Αγχώθηκες, βλάκα τα τηλεφωνήσεις πρέπει να σπάσει. Τι κάνεις τώρα. Αστιγιά. Τι λέει σε υγιές. Α! Μαλάκα είναι όρος. Βλάκα θα χάσεις, θα σε βγάλουν για τα καλά. Οκ.
Τώρα θυμήθηκα. Το κόλπο του νίντζα. Έλα. Τι, Να συνεχίσουμε. δεν ξέρω. Πλακά. Για να είμαι σε προετοιμασία, Νικό. Περίμενε. Εδώ που θα μπεις τώρα σε λίγο. Σε παρακαλώ, πιάσ' τον! Πλάκας. Συνεχίσει λίγο. Όσο λίγο. Πλάκα έχει πράσινο. Τώρα με βγάλει, Νικό. Μας δεν βρίσκει. Δεν σε βγάζει. Το φω την έβγαλα! Δεν έχω αίμα στο κεφάλι. Βγάλα την Τζέι Ντίλα. Μόνο αυτή κάνει! Κοίτα. Ναι, μου Κάνει αυτή τώρα. Το ξεστάβει του. Μόνο τι είναι αυτό, αμυνά. Σου λέω στο νόμο. Τον έχεις, τον έχεις. Θα του κάνω τώρα uppercut. Έλα! Ρε φίλε, γιατί σκύβει. Α, ωραία. Άρα θα χάσουμε. Δεν ξέρω τι να παίζω. Τους καλούς είμαστε. Ωραία, βία. Τώρα τι κάνεις. Είναι γαμώτο. Δεν έχουμε εξαιρετικά. Το Τι fuck κάνει. προσπαθεί. Μες στο σπαθί. Άλλο ένα uppercutάκι. Καλά, έτσι ξέρει η γιαγιά. 2 είναι βασικά, αλλά 2 άπερκα. Θα έρθεις. Άλλο ένα. Άλλο ένα. Άντε, γεια. Όχι, 3 γύρι. Ωραία, βία. Ας. Το 6 μέχρι να πεθάνει. Εντάξει. Και μετά μπαίνει ένα μπα. Ναι, ρε. Σπάς του στη ζωή. Σπάς του όλη τη ζωή και το πως το έχει μείνει. Ωραία, και πώς έμεινε. Έλα ρε, λες και έχει είσαι τουαλέτα. Πλάκα βγάλει τον το γαμί. Αυτή κοίτα πως πάει τώρα. Α, τι είναι. Τίποτα. Πλάκα αυτή είναι просто τρελή. Κοίτα μου. Σπάς το. Κοίτα εδώ δεν σε αφήνει. Γαμώτη, στην άλλη έπρεπε! Ωραία. Δεν έχει χάσει Χριστό! Να την τζίζου! Θα σου κρόσεις τη μανίκα. Να είσαι ζωή σε παρακαλώ, άπερκατσε εδώ όλη την ώρα μου να βοηθεί. Τώρα αντί για τη στρίμω. Ωχ, έχει αυτή την μπουρδα. Μη σε βγάλει, μη σε βγάλει. Μη σε βγάλει. Ναι, σε 2 δεύτερα. Ας το κόλλο, uppercut παιδιά τώρα, συγγνώμη. Με έβγαλε. Δεν μπορώ να χάσω. Δεν κάνω μη χάσεις. Α, αυτή η άμυνα! Πλάκα, The fuck is that? πλάκα, τι είναι αυτό. Δηλαδή τι Σε το μάνα. πουλί μου. Ναι ρε, πώς Πάει θα αυτός. μαγιονέζα. The fuck? Πλάκα είμαι στον αέρα. Δώσε ένα uppercut. Κάτω καλό. Άντε. The fuck is that? Τα καλά Τα καλά σου. πάλι. Και αυτό το μάτι. The fuck! Είναι Θα και... κάνουμε άλλο ένα. Ωραία, εντάξει. Παιδιά, παίξουμε ένα τελευταίο γιατί δεν προλάβουμε. Ναι. Θα το συνεχίσουμε την επόμενη φορά. Από το 5. Ναι. Γεια. Το final battle of the world of Σκατάλας. Ο Τζόνι Κέιτς. Έτσι. Το γυαλί τι το θες μέσα στη λάβα. Το γυαλί. Το γυαλί πάει full. Η γυφτιά του. Τι πάει φουλ. Το ξεκόλλει full. Ας πει και χάσεις τη ζωή μου. Το ξεσταυρωτήσω. Ρε πρέπει στη ζωή σου κάτσε καμιά... Το μόνο αυτή κάνει. Βλάκα αυτό σου μεγάλη ζωή. Έχει πολύ μεγάλο όνομα γι' αυτό. Το λένε Johnny Cage. Όλα πρέπει βλάκα τον πέρασε. Το φω. Ναι! Έγινε κόκκινος. Βλάκα, δεν την έχεις περάσει εντελώς. Άσε, εντάξει. Είναι στα διάλα. Ξέρει να παίζεις καμιά μέρα. Όλος τι κάνει όσο μαχαίρεις από πίσω. Πάει. Α, τις καλές. Ας βγήκα εγώ με χαλιά. Ναι ρε, πώς θες με μαγιονέτα. Όχι. Ρε φίλε, το πάντα έχω. Α, παιδιά, να ξέρω ότι στο επόμενο gameplay θα παίξουμε Lego Batman. 5! Το έχουμε πει, το έχουμε πει. Θα παίξουμε, βλάκα. Σήμερα. Το επόμενο θα είναι. Πάει. Τι παίρνει κατ. Κάτι κας. Κάτι για Πώς, μειώκι! Να το γευτεί στο ρεμάδιο.
Τι κάνεις, τι κάνεις. Το ξέρω στο αγρότη σου. Βλακά. Να μην χάσεις. Τώρα νευρίασα, δεν χάνω. Καλά, τώρα χάνω. Κάνε το X-ray. Τι λες ρε από αυτό τώρα. Ναι ρε βλάκα, γιατί. Είμαι προ. Είμαι προ. Κοίτα εδώ πώς βγάζουμε. Α! Εσύ τώρα Τζόνι Πούτσι. Μόνο αυτή κάνεις μου φαίνεται και με απογοητεύσεις. Κοίτα εδώ πώς παίζουν προ. Ρίξε κιόλας. Δεν είμαι μέσα γρήγορα. Ας καλές. Πάμε, βγάλε, βγάλε. Σκάλος. Σκάλος. Οκ, έτσι συνέχεια. Ρίχνε του έτσι να παγώσει μόνο. Κοίτα. Σε το νο. Θέλω να περάσω το ίσο το όνομα. Ναι γαμώ το Τζόνι. Πω, και αυτή τώρα. Αυτή κάθεται εδώ μεταξύ, να βάρεσε από τη δουλειά του μάνα. Ωραία παιδιά, τώρα κάνω όλο παγώ γιατί έξω να παίζω. Για να τους κόλλους παίκτες. Βλάκα δεν χάνει αυτή. Σκάσου τα μπερκάτ. Θα βγω, δεν είμαι καλός όλα. Απ' τις καλές βολές, πολύ στόχο έχεις. Ως τα διά. Του παίρνεις το όνομα. Δεν θες να τους πας στο χειριστήριο, η άλλη έχει full ζωή. Να του κάνω το X-ray. Μα έχει full ζωή η άλλη. Εκεί δεν θα τη βάλει. Εκεί, μπήκα εγώ τώρα. Μπήκα προ. Αρέστης. Α, σου άρεσε. Σου άρεσε να μου. Γαμώτο. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ. Εδώ κρυβούς λίγο, σπέρα φωτιά. Πού το ξέρεις αυτό. Το λέτε που στην οικογένεισή μου. Τι μου άρεσε η ζωή. Ούτε αυτή δεν μου την έχεις περάσει. Βλάκα θα χάσουμε. Ναι ρε πώς θες με μαγιονέζα. Έχεις. Βλάκα κάντο. Είμαστε round του, αν είναι round του. Τι. Τι είμαστε round του, αν είναι round του. Α, δεν μου άρεσε αυτό κορίτσι. Τι είμαστε. Round 2. Εντάξει. Κοίτα το καμιωκό καλό σου. Α, ωραία. Αυτό. Σαρζιά. Πάει πέθα. The fuck μου έχει στο μυστήριο. Από τα καλά. Από το κοπάνι μου, από το κοπάνι μου. Από τα καλά τα iPhone. Πώς έχασες. Εσύ τι θες τώρα. Μαγιονέζα. Ρε. Έλα εδώ. Και το καλό. Αχ. Κοιτάξτε το χειριστήριο. Ωπα πράγμα, φατάλι. Έλα ρε λεπτάρα.